Σε σηκώνει πολύ πίσω. Μαλακά, Τι θα βρεις τώρα κάτω, μαλακά. Εκεί. Βρήκες. Έχει σηκώσει το διαφορικό στον αέρα. Πού πίσω ρε, δεν πάει πίσω τώρα, πίσω στον αέρα. Όπα. Όπα πάνω, όπα. Όπα, περίμενε. Να σου πω κάτι. Περίμενε όπως είσαι, να σε δέσω, να σε κατεβάσω κάτω, μην φύγεις με τα μούτρα μέσα. Περίμενε όπως είσαι. Περίμενε, μην το